να τους πω για κάποια κρούσματα αυθαιρεσιών που έχουμε σε παραλίες και να τους ζητήσω τη βοήθειά τους. Και με αποκάλυψαν λέγοντάς μου ότι δεν προλαβαίνουμε ένα άτομο και δεν προλαβαίνουμε και τίποτα. Και εγώ πήγα μετά στην ημερίδα που συμμετείχε η αρμόδια υφυπουργός οικονομικών, η κυρία Παπανάσου, η οποία συντάσσει το νέο νόμο για τις παραλίες. Και της είπα όλο αυτό από μικροφόνο και της είπα: δώστε επιτέλους στους Δήμους το δικαίωμα να μπορούν να ελέγχουν τις παραλίες τους. Δεν γίνεται αυτή τη στιγμή να είμαστε διαρκώς απολογούμενοι και να μην έχουμε αρμοδιότητα ούτε ελέγχου πρωτοκόλλου αυτοψίας, ούτε πρωτοκόλλου αποβολής. Και μου είπε ο μαπάτης από μικροφόνο ότι είναι ενδιαφέρουσα η πρόταση, την ξέρει, αν και θεωρεί ότι οι Δήμοι δεν θα κάνουν αυτά που πρέπει να κάνουμε, γιατί είναι φίλοι με τους επιχειρηματίες. Ωστόσο, και ότι δεν μπορεί να μας εκχωρήσει αυτή την αρμοδιότητα, ωστόσο θα εξετάσουμε κατά την κατάρτιση του νομοσχεδίου του καινούργιου για τις παραλίες, να έχει και ο Δήμος, μαζί με την κτηματική, τη δυνατότητα να κάνει πρωτόκολλο αυτοψίας όταν γίνεται κατάχρηση και αυθαιρεσία και πρωτόκολλο αποβολής. Από εκεί και πέρα, στο γενικό που είπατε, που πολύ σωστά το θέσατε, ότι ο Δήμος μόνο πληρώνει και δουλειά δεν κάνει, είναι μια διαρκή συστάση των κυβερνήσεων που οι Δήμοι γίνονται οι σάκοι του box, πετάνε αρμοδιότητες χωρίς να εκχωρούν τις αντίστοιχες πιστώσεις. Γιατί πάρα πολύ ωραία μας πετάνε την αρμοδιότητα να κάνουμε super extra αναβαγωσώστες, δεν μας δίνουν όμως και πλέον χρήματα. Πολύ ωραία δώσαν στους Δήμους το δικαίωμα να επιδοτήσουμε τους δημοσίους υπαλλήλους χωρίς να μας μεταβιβάζουν φόρους. Αυτό είναι ένα διαρκές παράπονο των Δήμων, των Δημάρχων και των Δημοτικών Αρχών. Πολύ εύκολο. Που στους Δήμους απλά πετάνε ό,τι δεν θέλουν και ό,τι δεν μπορούν να κάνουν χωρίς να χωρούν τις αντίστοιχες πιστώσεις. Πάντως, θέλω να πω ότι τώρα που άκουσα για τις κατασκευές, Συζητήσαμε αναλυτικά, διότι γνωρίζαμε από το χειμώνα ότι ήταν ένα φαινόμενο ολόκληρου του Νοτίου Αιγαίου, όλης της περιφέρειας. Όλα τα Δωδεκάνησα, συν την Κρήτη, η Κυκλάδες, Δωδεκάνησα και Κρήτη, αντιμετωπίζει το ίδιο πρόβλημα. Η γειτονική Τίνος πάει σε κατάσταση εκτάκτου ανάγκης να μπουν εφεδρικά δύο αφαλατώσεις στο λιμάνι της. Αντίστοιχα, μικρές, δύο μικρότερες, έχουν τεράστιο πρόβλημα όλα τα νησιά. Και με την επικείμενη αύξηση του τουρισμού, το οποίο από τη μία το αντιμετωπίζουμε βέβαια θετικά, αλλά οφείλουμε να λέμε και τις αλήθειες. Κάθε μεγάλη αύξηση του πληθυσμού εντείνει όλο το υπόλοιπο πρόβλημα των δομών και των υποδομών, όχι μόνο στη Μύκονο, αντίστοιχα, ας πούμε, επειδή κάποιοι, που εγώ θα συνεχίζω να τα λέω όσο και δυσάρεστος να γίνομαι, κάνουν αντίσταση από το καναπέ τους, ακόμα και από το τιμόνι του ταξιού του που οδηγάνε, γιατί από το τιμόνι του ταξιτζή επίσης πολύ εύκολα μπορείς να κάνεις αντίσταση. Είναι πολύ αγαπημένο. Από το τιμόνι του ταξιού ή από τον καναπέ τους, αφού έχτισες βέβαια και εσύ εύκολα, εγώ θα τα πω εδώ, εύκολα το χειμώνα, για να μην εξετάσουμε το πώς έχτισες την επέκταση της μονάδας σου, των δωματίων σου, στην περιοχή Αγίοι Απόστολοι πριν τον Πλατηγιαλό. Εύκολα λοιπόν, από το ταξί σου, λες, μας έπνιξαν τα σκατά. Όμως δεν ρώτησες, που εδώ απαντήσαμε επίσημα, που επιμελήθηκαν τόσο οι δύο αντιδήμαρχοι, όσο και οι άλλοι, ότι είχε γίνει αναβάθμιση του αντιλιοστασίου, του Κόρφου, πράγμα που το ξέρουν όλοι οι επιχειρηματίες εκεί πέρα. Και ευτυχώς κάποιος βγήκε και απάντησε, κάποιος ζουγανέλησε, κύριε Γκέλο, έγραψε ότι έγινε ολόκληρη αναβάθμιση και το πρόβλημα ήταν ηλεκτρολογικής φύσεως και από τις, από τις διακοπές της ΔΕΗ που έγινε η υπολοιπόθετη διασύνδεση, ωστόσο και προχθές πάλι το ρεύμα είχε κοπήσει όλα τα κανάλια. Δεν έχει καμία σχέση το ρεύμα με την υγρασία. Αν δεν πλένονται οι κολόνες, προσπαθώ να το πω σε όλες τις κολιάτες. Αλλά δεν μπορεί να πληρώνει ο Δήμος για προβλήματα. Και το νερό προχτές
Λόγω διακοπών. Ακριβώς. Δεν μπορεί να επιπληρώνει ο Δήμος να είναι ο σόκος του box το αστιάκι αυτό, τουλάχιστον για μένα επιπροσωπικού. Και δεν θέλω να εκθέσω κανέναν από τους συναδέλφους ούτε εσάς. Τους υπόλοιπους κυρίους συναδέλφους που αγαπιόμαστε. Εντάξει. Εγώ διαχωρίζω τη θέση μου για να μην σας εκθέσω, αλλά ωστόσο το αστείο αυτό ότι ο Δήμος φταίει για όλα έχει τελειώσει. Ο κύριος Βιγλιάρης, φίλος, δεν άλλαξε από τον Φραντζέσκο που ξέρουμε επειδή ξαναήρθε στο Δημοτικό Συμβούλιο μετά από χρόνια. Ο κύριος Αντώνης Κουσαδανάς δεν έχει αλλάξει από τον Αντώνη που ξέρουμε και αγαπάμε που διαχρονικά είναι εδώ. Ούτε ο κύριος Γκέλος, ούτε η κυρία Γρυπάρη, ούτε ο Μιχάλης ο Ζουγανέλης ο Μπαλτάς, ούτε ο Σταύρος ο Γρίπλας που είναι και εκείνος με συνέπεια στο μαγαζί του και στο Δήμο. Δεν έγινε κάποιος άλλος ξαφνικά που εκλέχθηκε Δημοτικός Σύμβουλος. Λοιπόν, αυτό οι συντοπίτες μας πρέπει να το καταλάβουν. Είμαστε οι ίδιοι άνθρωποι με τις ίδιες οικογένειες, τις ίδιες αρχές και τις ίδιες αξίες που ήμασταν μέχρι και χθες. Το αστείο αυτό για μένα τουλάχιστον έχει τελειώσει. Είναι κομμένο. Κομμένο και αυστηρά κομμένο. Και κάποιοι, θα το πω ξανά, το πληρώνουμε και με φόρο αίματος. Έχει τελειώσει αυτό το αστείο. Οι άλλοι απ' έξω δεν είναι άλλοι από εμάς που είμαστε μέσα. Τα ίδια μέλη της κοινωνίας είμαστε. Οι ίδιοι που πάει η μάνα μου με τη μάνα του Αντώνη στις λειτουργίες το πρωί, που πάει τα Χριστούγεννα στην Εκκλησιά στη Μητρόπολη, στην Πανάκρα, στην Αγία Κυριακή ή στο μοναστήρι της Τουπιδανής. Οι ίδιοι είμαστε. Οι ίδιοι παραμένουμε που βλέπουμε τη Φρασκό που μας λέει τα τραγουδάκια και πηγαίνει στις εκδηλώσεις του Συλλόγου Γυναικών. Και νομίζω να σε εκφράζω όλους αυτό το πράγμα. Τέλος το αστείο. Τέλος το αστείο αυτό. Δεν κάνουμε και δεν κάνουμε. Και τα προβλήματα τα ζούμε και τα βιώνουμε. Επιχειρηματίες είμαστε, με γνωστά μαγαζιά, καφενεία, που έχεις εξυπηρετήσει χρόνια και χρόνια όλους τους οικογένειες. Τι έγινε σκαμνικά, δεν ξέρεις τα προβλήματα. Δεν έρχεσαι εδώ, δεν πολεμάς. Δεν είσαι μέσα στις επιτροπές. Δεν μας πιάνουν όλους μες στον δρόμο. Δεν την πιάνουν την ειρήνη για τα χωράφια, για το ένα και το άλλο. Τι είναι η ειρήνη? Αλλού κατέβηκε από τον πλανήτη Χάπι και τα βλέπει όλα χαρούμενα? Δεν είναι έτσι. Ας έρθουν να δουν τις διαδικασίες και ό,τι τραβάμε εδώ. Έκτακτο στο έκτακτο και βγαίνει το προεδρικό διάταγμα. Αφού ισχύει ένα καθεστώς για τους ναυαγοσώστες, να πάμε εκ των υστέρων. Δεν πειράζει, οι Δήμοι θα το λύσουνε. Έλα ρε να δεις εδώ πώς το λύνει ο Δήμος. Του τα πάμε και του κουρουμπλί. Τα ξέρει. Και του τα πάμε. Βεβαίως και στη Σύρο. 100.000 ευρώ. Και του κάναμε τη μόνη πέση. Ήταν του κράτους η βοήθεια για την ψηδρία. 100.000 ευρώ. Εγώ το συμβουλιάζω, θέλω να μην τα δεχτούμε. Τώρα, εγώ είναι δημοκρατία, είναι 300.000.